I had a dream. I was speaking with Telis Savalas and Demis Roussos. You know Demis Roussos? And well, I must be dreaming. They told me, you have to go to Greece. I said, no. Is this a dream? Am I a singer? Το κορίτσι του Μάη. Oh, yeah. You know, κορίτσι του Μάη? Δεν το πιστεύω, I can't believe it. Okay. Let's start it like this. Do the hands like a small knee. Στην πλάτη ρίχνει στα βάλια, τώρα σκορδέλα τη σίγα, τα βλεφάρα ζωγραφίσα, στο στήθος φυλαχτά. Πάμε! Μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει, στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Είναι αυτό. Στο χρυσαφί σου πετάγιο έχεις γράψει I love you, μα δεν μιλάς ποτέ για αγάπη και λες πως είναι κουφό. Να σας ακούσω. Στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει, μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει.